Χειρόγραφα τιμολόγια τέλος. Πόσο έτοιμος είσαι? Πάμε να δούμε τι ισχύει. Από την 2 Φεβρουαρίου 2026, οι επιχειρήσεις με έσοδα άνω του 1 εκατομμυρίου ευρώ κατά την χρήση 2023 υποχρεούνται στην ηλεκτρονική τιμολόγηση. Δίνεται μια μεταβατική περίοδος έως την 31η Μαρτίου 2026, όπου οι επιχειρήσεις αυτές θα επιτρέπεται να κάνουν παράλληλη χρήση των παλιών μεθόδων τιμολόγησης, εφόσον όμως έχει υποβληθεί δήλωση έναρξης ηλεκτρονικής έκδοσης. Από την 1η Οκτωβρίου 2026, όλες οι υπόλοιπες επιχειρήσεις θα πρέπει και αυτές να ενταχθούν στην ηλεκτρονική έκδοση. Στις επιχειρήσεις αυτές δίνεται αντίστοιχα η δυνατότητα μεταβατικής περίοδου έως το τέλος του 2026. Είμαι ο Duke, ο ηλεκτρονικός σύμβουλος της DKR Consulting. Είμαι εδώ να βοηθήσω.